σαν τα χιόνια. Στίχησες! Μείτε μαλλιά του παιδιού μη. Για πλήσιμο εμπρός μας. Φορέστε όλοι τις στολή σας και γρήγορα για να φορά εδώ. Αμέσως είπα. Φόιλα, πού τα βρήκαν αυτά τα εφιαλτικά εκτρώματα που φοράνε? Κύριε Πλήρχε, η στηρίχτρα σας είναι εισαγωγής. Γερμανοφέρνη. Φροϊλάιν Γκουβερνάντα, πώς βρέθηκαν αυτά τα εκτρώματα και ποιος ένδυσε έτσι τα παιδιά μου? Εγώ τα άντυσα από τις κουρτίνες του δωματίου μου, αυτές που μου αλλάξατε. Περίσεψαν κάτι ρετάλια. Εννοείται δηλαδή ότι ο πληθυσμός εδώ στα Πέριξ είδε τα παιδιά τα δικά μου ντυμένα με κουρτινόπανα? Και τα λάτρεψαν οι πάντες. Να βλέπατε τι χαμόγελα έπεσαν. Για να μην βάλω καθόλου και το γέλιο που θα έπεσε. Και να λένε όλοι: κοιτάτε, κοιτάτε τα παιδιά του Πλειάρχου Φον Τράπ. Τα παιδιά τα δικά μου περιποιούν τιμή στο όνομά μου και έχουν μια αγωγή. Αγωγή φανταρίστικη, Πλειάρχε μου. Όλοι τα λυπούνται. Σαν κακομοιριασμένα καθώς πρέπει άχαρα ρομποτάκια. Είναι έτσι λένε. Δεν βρίσκω να με ενδιαφέρει η γνώμη σας για τα παιδιά μου και δεν σας την ζήτησα. Για κάποια γνώμη θα ζητηθεί. Εσύ όλα λείπετε. Δεν λέτε να κάτσετε για λιγάκι σπέτσες. Πώς θέλετε να τα ξέρετε εσείς τα παιδιά σας? Δεν είναι παιδιά μου αυτά τα εξαθλειωμένα πλάσματα. Δεν σας επιτρέπω να μιλάτε έτσι για τα παιδιά τα δικά μου. Τα δικά σας. Τους μαθητές μου. Και αν θέλετε να ακούσετε. Είπα, δεν επιθυμώ να ακούσω. Τα ακούσαμε πως δεν επιθυμείτε να ακούσετε. Μα, κάποτε όμως πρέπει και να ακούσετε και να τα ακούσετε. Συγγνώμη για τον εκνευρισμό μου, κύριε Πλήρχε, αλλά η Λίζε δεν είναι πια παιδάκι. Είναι ολόκληρη γυναίκα. Και αν εξακολουθήσετε να τη φέρεστε σαν έναν ενήπιο, προβλέπω ανταρσία στο καράβι σας, ναυαρχέ μου. Και ο Φρίντριχ είναι σκιαγμένο το παιδί. Το κουφάνατε με την μπουρου μπρου και μπρου και μπρου και μπρου και μπρου και μπρου. Και έχει κλειστεί στον εαυτό του. Και σας χρειάζεται. Εσάς χρειάζεται, δεν χρειάζεται εμένα. Δεν θα μου πείτε εσείς για το γιο? Γιατί, θα με κλείσετε στον παλαούρο? Εγώ δεν σας τα πω. Αλλιώς θα τα ακούσετε από την κόρη σας την Μπριγκίτα και θα σας πει πολλά αυτή. Κόβει το μυαλό της Μπριγκίτα. Και ο Κουρτ. Είναι πολύ ευαίσθητο παιδάκι. Και εσείς τον έχετε ξεχάσει. Και αυτόν και τα άλλα σας παιδιά. Άμα πια! Πού πάτε, έχω κι άλλα σας παιδιά εδώ. Συγγνώμη. Αλλά η Λουίζα είναι ένα βιολάκι. Ξέρετε γιατί είναι βιολάκι η Λουίζα? Γιατί δεν της δίνει κανείς σημασία. Κάποιος όμως πρέπει να της δώσει λίγη προσοχή και η Γκρέτελ. Το μικρούλι μου η Γκρέτελ. Το φρατζολοφράτζολο. Αγάπη χρειάζεται. Όλα τους αγάπη χρειάζεται. Χάρη σας το ζητάω, κύριε Πλήρχε. Δείξτε τους λίγη αγάπη. Εσάς χρειάζεται. Πατέρα χρειάζεται. Δεν χρειάζεται, νταντά, άμα πια. Απολύομαι τώρα ή αύριο. Το φουστάνι επιστρέφεται. Αρκεί. Ορίστε, ανέβια. Θα μαζέψω τα πράγματά σας και θα επιστρέψω στο μοναστήρι το γρηγορότερο. Πάνω μαζε... Δεν μου λέτε. Απολύθηκα. Βεβαίως. Επομένως, μιλάμε ως ίσως προς ίσον. Μαγριό κοιτάτε εμένα. Δεν φοβάμαι εγώ. Τι είναι αυτό? Τραγούδια αν έχετε ακουστά. Και ποιος τραγουδά? Τα παιδιά σας. Παιδιά δικά μου και τραγουδάνε? Ετοίμασα ένα καλωσόρισμα για τη Φράου Σρέντερ. Γεώργ, έλα να ακούσεις και να θαυμάσεις. Γιατί δεν μου έχεις πει ότι τα παιδιά σου τραγουδάνε τόσο μαγευτικά?
Δεν είχα ενημερωθεί. Παιδιά, τι θα λέγατε να ξεναγήσετε εσείς τη Μαντάμ Σρέντερ στους κήπους μας? Ωραία, θα υπάγουμε στους κήπους. Ελάτε. Όλα θέλω να τα δω έτσι, θα μου κάνετε καλή ξενάγηση. Δεν ξέρω ακόμη τα ονόματά σας, αλλά δεν πειράζει. Το ξέρω ότι θα κάνω καιρό να σας μάθω. Όλο θα σας μπερδεύω, λοιπόν. Καθόλου δεν θα το ήθελε, Λουίζα. Ξέρω, θέλετε να ζητήσετε συγγνώμη. Δεν είναι ανάγκη, σας την παραχωρώ. Και είπατε ορισμένα πολύ τσουχτερά. Αυτά ήταν ανάγκη να τα πω. Και αν τίθετε θέμα συγγνώμης. Δεν τίθετε, είχατε δίκιο. Εσείς είχατε δίκιο. Εσείς. Μα δεν ξέρω τα ίδια μου τα παιδιά. Χαμπάρι δεν έχετε. Και αυτά περιμένουν να σας γνωρίσουν. Με λαχτάρα το περιμένουν. Γι' αυτό, κύριε Πλήρχε, τώρα που θα φύγω. Όχι, θέλω να μείνετε. Να μείνω. Ξέρω αν νομίζετε ότι θα συμβάλλω. Μα έχετε συμβάλει τα μέγιστα. Μη λέμε υπερβολές, κύριε Πλήρχε. Ξαναφέρατε τη μουσική στο σπίτι μου. Αυτό είναι αλήθεια. Η Άκη Παρθή που κυλάει και πάει σε γκρεμούς να χυθεί.